Καλημέρα σου. Λοιπόν, όλοι οι χριστιανοί φυσικά γνωρίζουμε που ο Θεός μας είναι τριαδικός Θεός. Είναι Πατέρας, Υιός και Άγιο Πνεύμα. Και ξέρουμε και Πατέρας Θεός κάνει άλλη δουλειά, ο Υιός Θεός κάνει άλλη δουλειά και το Άγιο Πνεύμα Θεός κάνει άλλη δουλειά. Είναι τρία διαφορετικά πρόσωπα, αλλά σήμερα θέλω να δούμε το πόσο ενωμένοι είναι μεταξύ τους. Παρόλο που είναι τρία διαφορετικά πρόσωπα. Λοιπόν, θέλω να ξεκινήσω από ένα εδάφιο, γράφει στο κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο, 5ο κεφάλαιο 16 με 17 εδάφια. Λοιπόν, εδώ είναι το μέρος όπου ο Χριστός κάνει πολλά θαύματα και τον κυνηγάνε για αυτά τα θαύματα και λέει «Και γι' αυτό οι Ιουδαίοι κατέτρεχαν τον Ιησού και ζητούσαν να τον θανατώσουν επειδή έκανε αυτά κατά το Σάββατο». Και ο Ιησούς απάντησε προς αυτούς «Ο πατέρας μου μέχρι τώρα εργάζεται και εγώ εργάζομαι». Ξέρεις, υπάρχει και ένα άλλο εδάφιο που λέει «Εγώ κάνω αυτά που βλέπω κάνει ο πατέρας μου». Βλέπουμε ότι υπάρχει τέλεια ένωση μαζί με τον Πατέρα Θεό. Λοιπόν, πάμε επόμενο εδάφιο. Γράφει κατά Ιωάννη πάλι, Ευαγγέλιο 16, κεφάλαιο 13 εδάφιο. Αλλά, λέει ο Χριστός, όταν έρθει εκείνος το πνεύμα της αλήθειας, θα σας οδηγήσει σε όλη την αλήθεια, επειδή δεν θα μιλήσει από τον εαυτό του, αλλά θα μιλήσει όσο πρόκειται να ακούσει και θα σας αναγγείλει τα μέλλοντα. Βλέπουμε, έρχεται και εδώ το Άγιο Πνεύμα και ο Χριστός λέει, δεν θα πει ό,τι θέλει ο ίδιος. Δεν θα πει από τον εαυτό του, αλλά θα μιλήσει ό,τι θα ακούσει. Όπως και ο Χριστός λέει, κάνω αυτά που βλέπω να κάνει ο πατέρας μου. Βλέπουμε σε ένα άλλο σημείο, λέει ο Χριστός. Κατά Ιωάννη 14:26 εδάφιο, λέει «Και ο Παράκλητος, το Πνεύμα το Άγιο, που ο Πατέρας θα στείλει στο όνομά μου». Αλλά σε άλλο σημείο λέει «Εγώ θα σας τον στείλω». Βλέπουμε πάλι ένωση, έτσι. Άρα εγώ να στείλω ή το Πατέρας Θεός να στείλει, το ίδιο κάνει. Είμαστε οι ίδιοι. Λέει, ξαναλέω, «Και ο Παράκλητος, το Πνεύμα το Άγιο που ο Πατέρας θα στείλει στο όνομά μου, εκείνος θα σας διδάξει όλα και θα σας υπενθυμίσει όλα όσο είπα προς εσάς». Δηλαδή, βασικά θα έρθει το Άγιο Πνεύμα, θα επιβεβαιώσει αυτά και θα σας θυμίσει, γιατί δεν μπορείτε να θυμηθείτε αυτά που έχετε ακούσει από μένα. Σε άλλο σημείο πάλι ο Χριστός λέει, δεν μπορείτε πραγματικά να θυμηθείτε, αλλά το Άγιο Πνεύμα θα σας βοηθήσει σε αυτό το κομμάτι. Και τώρα πάλι κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο, θέλω να πάμε 17 κεφάλαιο, εδώ είναι η προσευχή του Ιησού Χριστού. Άμα θες να ξέρεις ο Χριστός τι έχει κάνει για σένα, διάβασε αυτό το κεφάλαιο. 17 κεφάλαιο και θα δεις πώς προσευχήθηκε στον Πατέρα για σένα ειδικά. Λέει, εγώ για αυτούς παρακαλώ, δεν παρακαλώ για τον κόσμο. Βλέπουμε εδώ ο Χριστός παρακαλάει μόνο για εκείνους που ανήκουν σε Αυτόν. Έτσι, δεν παρακαλάει για τον κόσμο. Βλέπετε, υπάρχει διάφορα. Επειδή δική σου είναι. Άρα, μιλάει με τον Πατέρα Θεό, είναι δική σου και για αυτούς και εγώ παρακαλάω. Δεν θα παρακαλάει για κάποιους που δεν είναι δικοί του, δεν είναι του μπαμπά, αλλά θα παρακαλέσει για εκείνους που ανήκουν ήδη στον μπαμπά και γι' αυτό και ο Χριστός στέκεται για αυτούς. Και όλα τα δικά μου, δικά σου είναι και τα δικά σου, δικά μου. Και δοξάστηκα μέσα σε αυτούς. Και δεν είμαι πλέον μέσα στον κόσμο, αλλά αυτοί είναι μέσα στον κόσμο. Και εγώ έρχομαι σε σένα, Πατέρα Άγιε, φύλαξέ τους στο όνομά σου, αυτούς που μου έδωσες, για να είναι ένα όπως εμείς. Βλέπουμε Πατέρας Θεός με τον Ιησού Χριστό Θεό και φυσικά και σε άλλα σημεία βλέπουμε και με το Άγιο Πνεύμα Θεό υπάρχει ένωση και ο Χριστός ζητάει από τον Πατέρα να είναι ένα όπως εμείς. Άρα ζητάει και την Εκκλησιά Του να είναι ένα όπως ο Θεός. Λοιπόν, παρακάτω, στο ίδιο κεφάλαιο, παιδιά 17 κεφάλαιο, 20 εδάφιο διαβάζω, κατά Ιωάννη είμαστε, λέει και δεν παρακαλώ, τώρα εδώ δες, αυτό είναι το πιο φοβερό, λέει και δεν παρακαλώ μονάχα για αυτούς, δηλαδή μονάχα για αυτούς που βλέπω αυτή τη στιγμή,
αλλά και για εκείνους που θα πιστέψουν σε μένα διαμέσου του λόγου τους. Άρα εδώ μέσα πέφτεις και εσύ και πέφτω και εγώ, γιατί και εμείς πιστέψαμε τα λόγια των Αποστόλων. Εμείς τον Χριστό δεν έχουμε δει, αυτοί όμως έχουν δει. Αυτοί μαρτύρησαν ότι ναι, ο Χριστός είναι Θεός, ναι, ο Χριστός είναι Μεσσίας και εμείς τον έχουμε δει, ήρθε εδώ πάνω στη γη, έζησε σε ανθρώπινο σώμα, ως Θεός ήταν, έτσι, αλλά ήρθε, ντύθηκε το σώμα για χάρη μας και μετά πέθανε και μετά αναστήθηκε. Κανένας άλλος δεν έχει αναστηθεί, κανένας άλλος δεν έχει μετά από τέτοια βασανιστήρια να αναστηθεί τρίτη μέρα και να εμφανιστεί, λέει, πάνω από 500 ανθρώπους. Και λέει εδώ ο Χριστός, διαμέσου του λόγου τους που πίστεψαν σε μένα. Και λέει, για να είναι όλοι ένα καθώς εσύ πατέρα είσαι ενωμένος με μένα και εγώ ενωμένος με σένα και αυτοί ενωμένοι με εμάς. Να είναι ένα για να πιστέψει ο κόσμος ότι εσύ με απέστειλες. Βλέπεις εδώ ο Χριστός μιλάει για την ένωση με τον Πατέρα. Και είδαμε και άλλο εδάφιο και το Άγιο Πνεύμα θα έρθει, γιατί ήρθε όντως και το Άγιο Πνεύμα έρχεται όχι για να κάνει τα δικά του, αλλά για να φέρει τέλεια ένωση. Τώρα εδώ ξέρετε υπάρχει κάτι. Ξέρετε, όταν ο Χριστός ερχόταν πάνω στη γη συμφώνησε, έτσι, γιατί ο μπαμπάς δεν τον πήρε με το ζόρι να το στείλει. Ποιος θα πάει? Ο Χριστός είπε, εγώ θα πάω Πατέρα, στείλε εμένα. Ο Χριστός όταν ήρθε εδώ πάνω στη γη, βλέπουμε ήρθε με σωστή συνεννόηση με τον Πατέρα και με το Άγιο Πνεύμα. Κοιτάξτε σε ένα σημείο τι λέει. Όταν ο Χριστός πήγε να βαφτιστεί, γιατί σαν άνθρωπος έπρεπε να περάσει τη βάφτιση στο νερό, παρόλο που δεν είχε καμιά αμαρτία, όμως έκανε αυτή τη διαδικασία για να μας είναι σαν ο πρόδρομος, έτσι, για να περπατήσουμε και εμείς τα χνάρια του. Ο Λόγος του Θεού μας λέει ότι το Άγιο Πνεύμα τον οδήγησε στην έρημο για να δοκιμάσει από ποιον? Από τον ίδιο τον διάβολο. Το Άγιο Πνεύμα, τον ίδιο τον Χριστό, τον στέλνει στην έρημο. Και αυτό έπρεπε να γίνει, γιατί έπρεπε να φανεί ότι ο Χριστός όντως είναι ο καταλληλότερος, παρόλο που έχει αυτό το ανθρώπινο σώμα, έτσι. Και ξέρεις, ο Χριστός εκείνη την ώρα θα μπορούσε να πει στο ίδιο του το πνεύμα, να πει πού με στέλνεις, έχεις καταλάβει που με στέλνεις. 40 μέρες εγώ θα πεινάσω, δεν θα πεινάς εσύ. Ξέρεις, βρίσκομαι σε ένα ανθρώπινο σώμα, δεν θα είναι εύκολο για μένα, αλλά ο Ιησούς ήσυχος και όμορφος πηγαίνει εκεί στην έρημο, δοκιμάστηκε από τον διάβολο, βρέθηκε κατάλληλος και επέστρεψε πίσω και άρχισε το έργο του. Βλέπεις εδώ πέρα πως ο Πατέρας λέει τα ίδια, όπως λέει και ο Χριστός τα ίδια και το Άγιο Πνεύμα τα ίδια. Κανένας από αυτούς δεν προσπαθεί να παίζει τον καλύτερο. Για παράδειγμα, ο Χριστός δεν ήρθε να μας πει «Παιδιά, ο μπαμπάς μου στην Παλιά Διαθήκη ήταν αρκετά αυστηρός. Ναι, εγώ ήρθα λίγο να αλλάξω τα πράγματα. Εμένα να πιστέψετε, γιατί ο παπάς δεν είναι». Ξέρετε, υπάρχουν τέτοιοι γη βασιλιάδων που λένε «Αφήστε τον μπαμπά, δεν ήξερε ιδέα, δεν είχε». Εγώ καλύτερος βασιλιάς θα είμαι για σας, όπως το κάνει ο γιος του Δαβίδ, ο Αβεσσαλόμ. Εγώ θα είμαι καλύτερος για σας. Αλλά ο Χριστός, βλέπουμε, δεν ήρθε έτσι να κάνει. Ήρθε και τι λέει? Εγώ ήρθα για να εκπληρώσω, όχι για να καταργήσω. Να εκπληρώσω τον νόμο, τις γραφές. Και ήρθε πραγματικά, πραγματοποίησε τα πάντα, οτιδήποτε ήταν γραμμένοι μέσα στην Αγία Γραφή από την αρχή ακόμα. Το ξέρεις που ο Θεός όταν είπε τον Αδάμ και θα αφήσεις τον πατέρα σου και τη μητέρα σου και θα προσκοληθείς στην γυναίκα σου. Αυτό ακριβώς έκανε ο Χριστός. Προσκόλλησε στην γυναίκα του, την ύφη του που είναι η Εκκλησία. Το άφησε τον πατέρα και το πάνω στη γη, κατά κάποιο τρόπο να το πούμε, άφησε και τη μητέρα για να προσκολήσει την ύφη του. Που είσαι εσύ, που είμαι εγώ, αυτοί τέλος πάντων που πιστεύουν τον Ιησού Χριστό ως Θεό τους, ως Κυριό τους και ως Σωτήρα τους. Κατάλαβες εδώ πέρα. Αλλά αν εσύ βλέπεις κάποια πρόσωπα που έρχονται και λένε, για παράδειγμα, ο Θεός έβγαλε κανόνα να στείλει κάποιους στην κόλαση, αλλά εγώ θα πάω κρυφά, αυτούς θα τους βγάλω από την κόλαση
Γιατί, εντάξει, εγώ θεωρώ ότι ο Θεός λίγο εδώ αυστηρούλης είναι. Έλα, εγώ θα τους βγάλω από εκεί.